Αθήνων από έναν βάρβαρο δεσπότη Τούρκο Οθωμανό. Θέλω λοιπόν μαζί επιγραμματικά να τα πω και αμέσως να μπούμε στο κυρίως θέμα και να δώσω τον απόλυτο χρόνο στον καλεσμένο τον κύριο Σάβα Καλυτερίδη, το συγγραφέα γεωπολιτικό, τέο στρατιωτικό, ο οποίος περισσότερο θα προσπαθήσει να ενημερώσει, να μας ενημερώσει όλους τι έγινε ιδιαίτερα στην Πελοπόννησο. Για να δούμε όμως τα αποτελέσματα. Θέλω να τα διαβάσω μαζί σας, να γίνουμε κοινωνοί τι ακριβώς συνέβη με τον ελληνισμό, τι υπέστη τα χρόνια αυτά τα 400, λιγότερα ή περισσότερα. Ποια ήταν λοιπόν τα αποτελέσματα της τουρκικής κατάκτησης. Το ένα είναι η μετατροπή των ελεύθερων Ελλήνων σε υποτελείς και υπόδουλους των Τούρκων. Έγιναν λοιπόν ραγιάδες. Η λέξη ραγιάς σημαίνει ένα πράγμα ευτελές άνευ αξίας. Και ραγιαδισμός σημαίνει υποτέλεια, σημαίνει υποδούλωση, η απόλυτη υποδούλωση. Το πρώτο λοιπόν είναι αυτό, ότι έχασαν οι Έλληνες την ελευθερία τους. Έγιναν υποτελείς, έγιναν ραγιάδες. Το δεύτερο είναι η μείωση του ελληνικού πληθυσμού. Και όταν λέμε μείωση του ελληνικού πληθυσμού, είναι γνωστό ότι η βία πολλούς τους ανάγκασε να εξισλαμιστούν, πολλοί λόγω σφαγών, λόγω λαιλασιών, λόγω του γνωστού πεδομαζώματος, λόγω της πείνας και λόγω της μετανάστευσης, ιδιαίτερα προς τη Δύση, αυτό είχε σαν αποτέλεσμα να μειωθεί ο ελληνικός πληθυσμός. Το τρίτο είναι η καταστροφή της περιουσίας των Ελλήνων. Αυτό είναι γνωστό της Πάση, ότι οι Έλληνες πλέον δεν ήταν κύριοι των περιουσιών τους, αναγκάστηκαν να υποστούν τα πάνδυνα και τα πρώτα κυρίως στους πρώτους αιώνες έχασαν τις περιουσίες τους. Το τέταρτο είναι η καταστροφή και η οπισθοδρόμηση της ελληνικής χώρας. Το πέμπτο είναι η κατακόρυφη πτώση του ελληνικού πολιτισμού. Όταν σε υποτάσσει ένας δεσποτικός, ένας βαρβαρικός λαός, ο οποίος είναι και απαίδευτος, είναι γεγονός ότι και εσύ θα υποστείς τα ίδια. Δηλαδή, οι Έλληνες μέσω του Βυζαντίου και μέσω της καλλιέργειας των γραμμάτων είχαν μία σχέση με τον πολύ υψηλό αρχαίο ελληνικό πολιτισμό. Αυτό το πράγμα κατάντησε στη συνέχεια η απόλυτη απαιδευσία. Τα γράμματα, οι τέχνες παραμελήθηκαν, η απαιδευσία, η δουλεία και η ταπεινότητα. Και με εμπιστοσύνη στον εαυτό του μεταβλήθηκε σε δουλοπρεπή, σε μυρολάτρη και σε φυγόπονο. Δυστυχώς αυτά τα πληρώνουμε ακόμα και σήμερα. Τέλος, η ελληνική γλώσσα, η οποία λόγω των Αλεξανδρινών χρόνων αλλά και μέσω της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας ήταν η κύρια γλώσσα σε όλο τον χώρο της Μέσης Ανατολής και της Μικράς Ασίας και όχι μόνο και στα Βαλκάνια, περιορίστηκε. Πλέον η ομιλία της ελληνικής γλώσσας έγινε η εθνική αφύπνιση των Ελλήνων. Και αυτή η εθνική αφύπνιση των Ελλήνων οδήγησε το 1814, το είπαμε αυτό, στην ίδρυση της Φιλικής Εταιρείας και λίγο πριν την 25η Μαρτίου, που είναι η επίσημη ημέρα ανακήρυξης της Ελληνικής Επανάστασης, έφερε τον ελληνισμό σύσσωμο κατά κάποιο τρόπο να επαναστατήσει κατά των 400 χρόνων σκλαβιάς. Η πρώτη μου λοιπόν ερώτηση στον αγαπητό μου φίλο τον Σάββα τον Καλεντερίδη είναι ότι ναι μεν, Σάββα, η Επανάσταση απέτυχε στη Μολδοβλαχία αλλά απέτυχε και στη Μακεδονία και αλλού και στην Κρήτη και στην Κύπρο, όμως πέτυχε κατά κάποιο τρόπο στην Πελοπόννησο.
Ποιος νομίζω ήταν ο βασικός λόγος να πετύχει στην Πελοπόννησο? Καταρχάς να πούμε ότι το ξέσπασμα της Επανάστασης στις παραδουνάδιες χώρες έγινε χωρίς κατάλληλη οργάνωση και έγινε σε μια περιοχή όπου ο ελληνικός πληθυσμός ήταν ισχνή μειονότητα. Βεβαίως. Και ενώ στην αρχή ο Αλέξανδρος Ψηλάντης είχε εξασφαλίσει τη συνένεση και την υποστήριξη μετά από συμφωνίες που έκανε με τους ηγέτες των λαών της περιοχής, μετά το ξέσπασμα της Επανάστασης 22 Φεβρουαρίου, εκεί στις παραδυνάδειες χώρες, σταδιακά ένας-ένας άρχισαν να εγκαταλείπουν τον Αλέξανδρο Ψηλάντη και στο τέλος και ο ίδιος ο Τσάρος έδωσε την άδεια στα Οθωμανικά στρατεύματα, εισήλθαν στην περιοχή και είχαμε την κατάληξη που είχαμε. Γιατί πέτυχε η Επανάσταση στον Μοριά? Υπάρχουν βασικά δύο παράγοντες. Ο ένας είναι η γεωγραφία και ο δεύτερος είναι η ανθρωπογεωγραφία. Όσον αφορά τη γεωγραφία στην Πελοπόννησο, καταρχάς η Πελοπόννησος μπορεί να θεωρηθεί ότι είναι ένα νησί, το λέει και το όνομά της. Η νήσος του Πέλοπος. Άρα είναι δύσκολη η πρόσβαση από τον Οθωμανικό στρατό και από τους Οθωμανούς γενικά, που δεν είχαν τον θαλάσσιο έλεγχο, τον απόλυτο θαλάσσιο έλεγχο. Δεύτερο, όσον αφορά τη γεωγραφία, είναι η ορεογραφία της περιοχής. Ακόμα και σήμερα, αν κανείς δει τον ανάγλυφο χάρτη της Πελοποννήσου, ή αν την επισκεφτεί την Πελοπόννησο και την διατρέξει από βορρά προς νότο... Αν μπορεί ο τεχνικός να μας δώσει το χάρτη για μισό λεπτό, ναι. Ναι, η Πελοπόννησος ευνοεί τον ανταρτοπόλεμο. Δηλαδή, έχει ελάχιστους οδικούς άξονες, πολλά βουνά, στα οποία δεν μπορούν να επικρατήσει ο τακτικός Οθωμανικός στρατός, ενώ μπορούν να ελέγξουν οι κλέφτες και αρματολοί. Άλλωστε, ναι, το βλέπετε, ότι είναι γεμάτο βουνά. Ελάχιστες είναι οι παιδινές περιοχές. Εκεί λοιπόν, σε αυτά τα βουνά της Πελοποννήσου, ακόμα και από το 18ο αιώνα, το 19ο αιώνα ξέσπασε η Επανάσταση, είχαμε ομάδες κλεφτών, άλλωστε... Ο πατέρας του Κωνσταντίνου, του Θεόδωρου Κολοκοτρώνιου Κωνσταντής, ήταν μεγάλος οπλαρχηγός, κλέφτης, και στη συνέχεια, αν θέλετε, θα κάνω μια αναφορά και στο πρόσωπό του, γιατί εδώ, στην ουσία, ο πατέρας του Κωνσταντίνου, του Θεόδωρου Κολοκοτρώνιου Κωνσταντής, ήταν μεγάλος οπλαρχηγός, κλέφτης, και στη συνέχεια, αν θέλετε, θα κάνω μια αναφορά και στο πρόσωπό του, γιατί εδώ, στην πολύ μεγάλη μορφή, ηγετική μορφή ήταν ο Κωνσταντίνος Κολοκοτρώνης. Εν πάση περιπτώσει, για να απαντήσω στο ερώτημά σου, αγαπητέ Γιώργο, το πρώτο λοιπόν ήταν η γεωγραφία, νησί και βουνά, που αφενός με δεν επέτρεπαν στους Οθωμανούς να ενισχύσουν τα μέτωπα που άνοιξαν στη διάρκεια της Επανάστασης, και αφετέρου τα βουνά ήταν το πλεονέκτημα για τους αντάρτες της εποχής, για τους αγωνιστές, να χτυπάνε και να φεύγουν και να μην μπορούν να τους καταδιώξει ο τακτικός Οθωμανικός στρατός. Ξέρετε, υπήρχαν και οι προκαταλήπτες της εποχής. Δεν έκαναν νυχτερινό αγώνα. Θεωρούσαν τότε ότι μόλις πέφτει το σκοτάδι σταματάει κάθε επιχείρηση. Οι αντάρτες όμως, όπως ξέρετε, και οι κλέφτες μπορούσαν να διαφύγουν τη νύχτα και έτσι στην ουσία ήταν αδύνατη. Το δεύτερος παράγοντας είναι η ανθρωπογεωγραφία. Είναι ίσως από τις λίγες περιοχές που κατοικούσαν Έλληνες, όπου οι Έλληνες ήταν πλειονότητα σε σχέση με τους μουσουλμάνους, τους Τούρκους, τους μουσουλμάνους. Και αυτό έδινε τη δυνατότητα στην Επανάσταση να τροφοδοτεί με ανθρώπινο δυναμικό τους επαναστατημένους κλέφτες και αρματολούς στη συνέχεια, και έτσι πέτυχε η Επανάσταση στον Μοριά. Όμως εδώ να πούμε ότι
Ακόμα και σε περιπτώσεις που οι Τούρκοι κατόρθωναν να έχουν επιτυχίες στα μέτωπα με τους κλέφτες της Πελοποννήσου, του Μοριά, υπάρχει και μια άλλη πολύ σημαντική περιοχή για τον αγώνα. Είναι η περιοχή των 4-5 βουνών της Ρούμελης, δηλαδή Γκιώνα, Παρνασσός, είναι Ήτη, είναι 4-5 βουνά στην τα περιοχή. Βαρδούσια, τα, οποία, ναι, τα, ναι. τα βαρδούσια, τα λεγόμενα άγραφα. Γιατί ονομάζονται άγραφα? Γιατί ήταν ακατάγραφος ο πληθυσμός που κατοικούσε από ένα σημείο και πάνω, στα βουνά ψηλά. Δηλαδή δεν ήταν καταγεγραμμένες στα κατάστοιχα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας για να πληρώνουν φόρους. Άρα και αυτά ήταν, θα έλεγα, μια δεξαμενή οπλιτών που όταν είχαν πρόβλημα οι οπλαρχηγοί της Πελοποννήσου συνέτρεχαν και βοηθούσαν οι οπλαρχηγοί της Ρούμελης. Άρα, ναι, ο Μοριάς λοιπόν ήταν η βάση της Επανάστασης, αλλά έπαιξε σημαντικό ρόλο στο να είναι ανίκητη η οπλαρχηγή του Μοριά το γεγονός ότι γυπνίαζε με την Ρούμελη, με τη Στερεά Ελλάδα δηλαδή, όπου αυτά τα 4-5 βουνά που σας είπα φιλοξενούσαν πολύ σημαντικό αριθμό επαναστατών, όπως ήταν ο Ανδρούτσος, ο Κατσαντώνης, ο Καραϊσκάκης, ο Διοβουνιώτης, ο Μάρκος Μποτσάρης και λοιπά. Ναι, πολύ. Μποτσαρέ γενικά. Πολύ, πολύ σημαντικές μορφές εκεί στην Ρούμελη. Νομίζω ότι συνταράχθηκε η ανθρωπότητα με την πολιορκία του Μεσολογγίου. Άρα, ναι, ο Μοριάς ήταν η βάση, αλλά και η Ρούμελη έπαιξε σημαντικό ρόλο στο να μην μπορέσουν οι Οθωμανοί να καταπνίξουν την Επανάσταση. Μάλιστα. Τώρα, αν επιτρέπετε να κάνω μια αναφορά στον Κωνσταντή Κολοκοτρώνη, γιατί πραγματικά είναι αδικημένος από την ιστορία. Λίγο επέτρεψε ναι. μου να πω κάτι, γιατί στην αρχή μίλησα για απαιδευσία από τη μια και για ραγιαδισμό από την άλλη. Εμείς θέλουμε εδώ πέρα να πούμε απολύτως την πραγματικότητα, να μην ουρανοβατούμε καθόλου και να ξέρουμε ότι ήταν στην κυριολεξία πάρα πολύ δύσκολη αυτή η προσπάθεια να κερδιθεί η ελευθερία και να γίνει έστω γίνω το μικρό ελεύθερο κράτος μετά από 11 χρόνια αίματος που χύθηκε. Όταν στην Καλαμάτα, που δεν είχε πολλούς Τούρκους, ξεκίνησε από εκεί λίγες μέρες πριν η Επανάσταση. Δύο μέρες πριν. Ναι. Δύο μέρες πριν. Δύο μέρες πριν, σαν, ακριβώς. Ναι. Δηλαδή στις 23 Μαρτίου, ναι. Ναι, σαν σήμερα συγκεντρώθηκαν οι οπλαρχηγοί στη Μάνη, οι οποίοι δεν επαναστάτησαν, δεν δέχονται ότι επαναστάτησαν, λένε εμείς δεν ξεκινήσαμε την επανάσταση, εμείς κηρύξαμε τον πόλεμο στους Οθωμανούς. Μάλιστα. Γιατί δεν ήμασταν σκλαβωμένοι. Γι' αυτό το Λάβαρο όπως δεν ήταν ελευθερία ή θάνατος, λέει εμείς ήμασταν ελεύθεροι, ήταν νίκη ή θάνατος. Μάλιστα. Σαν σήμερα λοιπόν ξεκίνησε η επανάσταση 17 Μαρτίου, κήρυξαν τον πόλεμο οι Μανιάτες, οι ελεύθεροι Μανιάτες στους Οθωμανούς. Στις 23, στην ουσία η γερουσία της Μεσσηνίας απελευθέρωσε την Καλαμάτα και στις 25 έχουμε την έναρξη στην... Εκεί λοιπόν στην Καλαμάτα, όταν συγκεντρώθηκε ο λαός, και ο οποίος δεν ήταν καλά οπλισμένος, περισσότεροι πήγαν εκεί με γεωργικά εργαλεία, έτσι. Τους μίλησαν οι καπεταναίοι και τους είπανε θα κάνουμε επανάσταση. Και είπαν από κάτω, γιατί να κάνουμε επανάσταση? Για να διώξουμε τους Τούρκους. Γιατί να διώξουμε τους Τούρκους? Ήτανε αυτά που αναφέρει ο Σπύρος ο Μελάς. Αυτό όταν είναι συγκεντρώθηκαν αλήθεια. Στην Καλαμάτα. Και εδώ, είναι... ακριβώς τώρα, θα πρέπει να πλέξεις το εγκόμιο και ιδιαίτερα αυτού του ανθρώπου, ο οποίος στην κυριολεξία μεταμόρφωσε αυτούς τους ραγιάδες, τους έδωσε πίστη, τους έδωσε ενθουσιασμό και κατάφερε αυτό που δεν μπόρεσαν να καταφέρουν αλλού. Δηλαδή ο Κολοκοτρώνης ήταν το α και το ω μιας μεγάλης προσπάθειας. Για πλέξε λοιπόν το εγκόμιο του. Λοιπόν,
ήταν γιος του Κωνσταντή Κολοκοτρώνη. Μάλιστα. Ο Κωνσταντής Κολοκοτρώνης ήταν από τους σημαντικότερους οπλαρχηγούς της Πελοποννήσου στο δεύτερο μισό του 18ου αιώνα. Όπως είναι γνωστό, το 1770-71 έχουμε το ξέσμα των Ορλοφικών. Ο Κολοκοτρώνης με την ομάδα του συμμετείχε, ήταν ένθερμος υποστηρικτής της Επανάστασης των Ορλοφικών. Συμμετείχε λοιπόν στην Επανάσταση. Όμως όπως είναι γνωστό, μετά την ατυχή κατάληξη της Επανάστασης ακολούθησε στην Πελοπόννησο η περίοδος της Αλβανοκρατίας. Γιατί οι Τούρκοι, οι Οθωμανοί, για να καταπνίξουν την Επανάσταση των Ορλοφικών, μετέφεραν από τη σημερινή Αλβανία έναν μεγάλο αριθμό. Λέγεται ότι ήταν 10.000 ένοπλοι μουσουλμάνοι Αλβανοί. Τους μετέφεραν, αν δεν κάνω λάθος, στην Μεθόνη, στο λιμάνι της Μεθόνης. Τους αποβιβάστηκαν εκεί και από εκεί σταδιακά αυτοί άρχισαν να χτυπάνε τις εστίες της Επανάστασης των Ορλοφικών στην Πελοπόννησο, μέχρι που κατέλαβαν το σύνολο της Πελοποννήσου, εκτός από τα βουνά όπου οι κλέφτες ακόμα κρατούσαν. Εκεί λοιπόν, από ένα σημείο και μετά, μετά το 1775-76, άρχισαν να εμφανίζονται φαινόμενα λαιλασιών. Όταν ήλεγξαν πλέον όλη την Πελοπόννησο οι Αλβανοί, άρχισαν να υποχρεώνουν τους χριστιανούς να τους μεταβιβάζουν με χαρτιά τις περιουσίες τους, να λαιλατούν όσους αρνιόντουσαν. Η μάστιγα του Θεού. Μάστιγα γίνανε, μάστιγα. Αυτό υποχρέωσε τους Τούρκους, από τον Ναύπλιο βασικά που το έλεγαν ακόμα, να καλέσουν τους οπλαρχηγούς, τους Έλληνες που και ήταν στα βουνά, να συμμαχήσουν μαζί τους. Να συμμαχήσουν μαζί τους για να διώξουν τους Αλβανούς. Έτσι ακριβώς. Και αυτό έγινε. Όλοι οι οπλαρχηγοί συμμάχησαν με τους Οθωμανούς. Ο μόνος που δεν συμμάχησε ήταν ο Κωνσταντής Κολοκοτρώνης, ο οποίος είπε με τον εχθρό εγώ δεν συμμαχώ, όμως είπε σας δηλώνω ότι τα λιμέρια που, στα λιμέρια που κρατάω εγώ, τις διαβάσεις που κρατάω εγώ εκεί στην περιοχή μεταξύ Ορεινής Αρκαδίας και της Μεσσηνίας, ότι αυτές τις διαβάσεις θα τις κρατήσω και δεν θα περάσουν οι Αλβανοί. Αλλά αυτό το έκανε προφορικά, δεν συμμάχησε με τους Οθωμανούς. Όταν λοιπόν οι Οθωμανοί ξεμπέρδεψαν με τους Αλβανούς το 1779, τότε στράφηκαν εναντίον του Κωνσταντή Κολοκοτρώνη για να τον εκδικηθούν, ο οποίος κλείστηκε το 1779 στην Καστάνιτσα, ένα ορεινό χωριό στις πλαγιές του Ταϊγέτου, οχυρή τοποθεσία, ένα οχυρό χωριό, το οποίο ήταν το χωριό του Παναγιώταρου, ένας περίφημος καπετάνιος της περιοχής. Δυστυχώς, κάποιοι μανιάτες επέτρεψαν να μεταφέρουν ένα πυροβόλο στην περιοχή και μετά από πολιορκία σχεδόν ενός έτους έπεσε η Καστάνιτσα. Μπόρεσε εκεί μέσα, πολεμούσε στο πλευρό του πατέρα του ο 10χρονος τότε Θεόδωρος Κολοκοτρώνης μαζί με τη μητέρα του. Ευτυχώς πριν να επιχειρήσουν την έξοδο, την ηρωική έξοδο, οι μαχητές της Καστάνιτσας, ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης με τη μητέρα του ένα βράδυ κατόρθωσε να διαφύγει, έφυγε και κατά την έξοδο σκοτώθηκε ο Κωνσταντής Κολοκοτρώνης. Τον Παναγιώταρο τον συνέλαβαν και τον είχε φρικτό θάνατο με βασανιστήρια Οθωμανοί. Άρα εδώ βλέπουμε ότι ο Θοδωρής Κολοκοτρώνης αφενός μεν πολέμησε και αυτός από 10 ετών δίπλα στον πατέρα του και αφετέρου, είχε πάνω του τη σκιά ενός απροσκύνητου Κολοκοτρώνη, του Κωνσταντή Κολοκοτρώνη, και αυτό καθόρισε και τη ζωή του κατά την άποψή μου. Δηλαδή οποιαδήποτε άλλη στάση αν τηρούσε στη διάρκεια του αγώνα θα ήταν σαν να προδίδει τον πατέρα του. Αυτό, αγαπητέ Γιώργο, δεν το αναφέρω μόνον για να αποδώσουμε δικαιοσύνη στον Κωνσταντή Κολοκοτρώνη. Το αναφέρω και για έναν επιπλέον λόγο, για το σήμερα αλλά και για το μέλλον μας. Ξέρετε, υπάρχει μεθόδευση. Τα πρόσωπα τα οποία ακολούθησαν μια τέτοια διαδρομή στην ιστορία να αποκρύπτονται και να έχουμε άλλα πρότυπα.
ενώ ο Ελληνισμός είχε πάντα εθνικούς ήρωες, ήρωες δηλαδή που αναδύθηκαν στους εθνικούς αγώνες, τα τελευταίες δεκαετίες βάζουμε, αναδεικνύονται ορισμένα συστήματα, κυρίως στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη, αναδεικνύουν προσωπικότητες στην ουσία από εμφύλιους ή από λεγόμενους κοινωνικούς αγώνες ή από εμφύλιες διαμάχες, και σαν να θέλουν να μας λένε σκοτώστε τον αδερφό σας, κάψτε, πετάξτε μολότοφ, διαλύστε τη χώρα για να σας κάνουμε ήρωες. Αυτό είναι ένα σύμπτωμα που πρέπει πραγματικά να το αντιμετωπίσουμε. Και γι' αυτό έκανα την αναφορά στον Κωνσταντή Κολοκοτρώνη, για να δείξω ότι ο Κωνσταντής Κολοκοτρώνης ήταν αυτός που χάραξε το δρόμο πάνω στον οποίο βάδισε ο γιος του Θοδωρής, Θεόδωρος Κολοκοτρώνης. Εάν δεν είχε αυτή την ηρωική συμπεριφορά, αυτή την ηρωική στάση, να πει ότι εγώ με Τούρκο συμφωνία δεν κάνω, ο Κολοκοτρώνης θα ήταν και αυτός προσκυνημένος. Γι' αυτό έμεινε απροσκύνητος, γι' αυτό είπε σε έναν ναύαρχο όσο ήταν στη Ζάκυνθο, αν δεν κάνω λάθος, και όταν του ανέφερε το ενδεχόμενο να συνεννοηθούν με τους Τούρκους, ο Κολοκοτρώνης είπε το εξής αμίμητο: εμείς δεν συνθηκολογήσαμε με τους Τούρκους ποτέ. Γιατί ο βασιλιάς μας πέθανε μαχόμενος και δεν συνθηκολόγησε, εννοώντας τον Κωνσταντίνο Παλαιολόγο το 1453. Από τότε είμαστε σε πόλεμο και θα συνεχίσουμε τον πόλεμο, και εννοούσε την επανάσταση που ξέσπασε μετά από λίγο στο Μοριά. Αυτά λοιπόν είναι τα ζητήματα που έπρεπε να αναδειχθούν στα 200 χρόνια από την Ελληνική Επανάσταση, και όχι αυτά που βλέπουμε με αυτήν την περίεργη επιτροπή που διορίστηκε με τους περίεργους ανθρώπους. Ειλικρινά δεν θέλω να κάνω χαρακτηρισμούς προσωπικούς, αλλά αντί σε αυτήν την επιτροπή να συμμετέχουν οι συγγενείς των ηρώων του 1821, που υπάρχουν τέτοιοι. Ένας από αυτούς είναι ο ναύαρχος, ο Τζούνης, που έδωσε 26 εκατομμύρια ευρώ στην δόρισε στις ελληνικές ένοπλες δυνάμεις. Γιατί όμως? Διότι αυτό του επέβαλαν οι πρόγονοί του, οι Λιοντέοι από τα Καλάβρητα. Ήταν δηλαδή απόγονος αγωνιστών και στην ουσία και αυτοί του έδειξαν το δρόμο. Τι να την κάνεις την περιουσία και τα πλούτη αν δεν έχεις πατρίδα, μας είπε πριν από λίγες μέρες αυτός ο νέος εθνικός ευεργέτης 96 ετών, αν δεν κάνω λάθος. Άρα λοιπόν, και έπρεπε αυτή η επιτροπή να έχει τους απογόνους των αγωνιστών του 1821, να αποτελείται από αυτούς, να απαρτίζεται από αυτούς, και επίσης από σημαντικές προσωπικότητες που έλαμψαν με την ηρωική τους δράση, είτε στο μικρασιατικό αγώνα, εννοώ οι συγγενείς τους, είτε στο 1940 στα βουνά της Ηπείρου στο Όχι, είτε το 1974 στην Κύπρο, και να σηματοδοτεί η παρουσία αυτών των ανθρώπων στην Επιτροπή για το 1821, να σηματοδοτεί κάτι για τον Έλληνα, ιδιαίτερα για τα παιδιά, για τους νέους. Να προβληθούν λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι, να μιλήσουν αυτοί για το 1821, και μέσα από αυτούς τους ανθρώπους να αναδειχθούν οι προσωπικότητες που πολέμησαν, έδωσαν τη ζωή τους ηρωικά και για την πατρίδα, στους διάφορους, είτε το 1821 ή στους διάφορους αγώνες, οι συγγενείς τους. Αντί αυτού λοιπόν, είδαμε σε αυτήν την επιτροπή να συμμετέχουν εθνομηδενιστές, άνθρωποι οι οποίοι στην ουσία υβρίζουν τον ελληνισμό, λένε ότι η Επανάσταση δεν ήταν εθνική, ήταν είτε ταξική, ήταν φιλελεύθερη. Λένε επίσης ότι το 1821 δεν εξεγέρθηκε ο ελληνισμός, αλλά τότε ήταν μια διαδικασία μέσα, η Επανάσταση, μέσα στην οποία γεννήθηκε το νέο ελληνικό έθνος που δεν είχε καμιά σχέση με το παλιό ελληνικό έθνος. Ενώ ο Μακρυγιάννης έλεγε σε έναν Έλληνα όταν πήγαινε να πουλήσει ένα άγαλμα μετά την απελευθέρωση, του είπε γιατί πας να το πουλήσεις, μα λέει μου δίνει 5.000 τάλαρα και 10.000 τάλαρα να σου δίνει να μην το πουλήσεις, εμείς για αυτά πολεμήσαμε. Όταν λέει ο Μακρυγιάννης, ένας άνθρωπος αγράμματος, ότι εμείς για αυτά πολεμήσαμε,
Αυτό δεν είναι μια απόδειξη της συνέχειας, της εθνικής συνέχειας των Ελλήνων? Τι ήταν αυτό που έκανε το Μακρυγιάννη να λέει «εμείς για αυτά πολεμήσαμε»? Εν πάση περιπτώσει, και γι' αυτό θεωρώ, Γιώργο, χωρίς να θέλω να επενέσω το Πέλα TV που δίνει χρόνο και εσένα προσωπικά που επιλέγεις αυτή τη θεματολογία, πραγματικά αυτό έχει ανάγκη η Ελλάδα. Ανάγκη έχει η Ελλάδα τώρα που συμπληρώνονται 200 χρόνια να αναδείξει και τις μορφές που πολέμησαν το 1821, αν θέλετε και ακόμα και τις μαύρες στιγμές, όπως ήταν ο εμφύλιος που φυλακίστηκε ο Κολοκοτρώνης, όπως ήταν τα δάνεια, τα οποία στην ουσία είναι η κατάρα που κατατρίχει μέχρι σήμερα την πατρίδα μας, ή όπως ήταν και η δολοφονία του πρώτου κυβερνήτη, του Καποδίστρια. Αυτά λοιπόν πρέπει να αδεικνύονται. Γιατί? Γιατί η ιστορία στην ουσία είναι ένα μάθημα. Μέσα από την ιστορία πρέπει και να παραδειγματιζόμαστε και οι μορφές να γίνονται πρότυπα για την νεολαία μας, αλλά και οι δύσκολες στιγμές, όχι μόνο στο 1821, αλλά και σε αυτή τη διαδρομή των 200 χρόνων, αναδεικνύοντας τις ατυχείς στιγμές της ιστορίας μας, να διδαχθούμε και από αυτό για να αποφύγουμε ανάλογα λάθη στο παρελθόν. Αντί να γίνει λοιπόν αυτό, αντί από τις 1η Ιανουαρίου μέχρι τις 25 Μαρτίου, αλλά και σε όλη τη διάρκεια του 2021, να έχουμε κάθε μέρα στη δημόσια τηλεόραση, αλλά και στη ιδιωτική, ένα ντοκιμαντέρ, είτε για μια προσωπικότητα, είτε για μια μάχη, είτε για θετικά είτε για αρνητικά, για να διδαχθούμε, έχουμε άλλα σύριαλ, είτε με παιδεραστίες, είτε με ηθική κατάπτωση, είτε με ανόητες κοκορομαχίες που κάνουν οι πολιτικοί μας στη Βουλή, και δεν αναδεικνύεται δυστυχώς αυτή η κορυφαία στιγμή 200 χρόνια από την Επανάσταση, που θα είναι μια ευκαιρία, θα έλεγα, και εθνικής αναβάπτισης, να αναβαπτιστούμε για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τις πολύ δύσκολες στιγμές που έχουμε μπροστά μας και φέτος και τα επόμενα χρόνια. Αγαπητέ Σάβα, έχεις βάλει τα πράγματα έτσι ακριβώς όπως είναι. Είναι μια πολύ μεγάλη ευκαιρία σαν Έλληνες να μάθουμε την ιστορία μας, γιατί δυστυχώς, θα πω δύο μικρά παραδείγματα. Λίγο πριν την Επανάσταση, την Αθήνα, η οποία είναι γεγονός ότι ξέπεσε πάρα πολύ μετά την απόφαση του Ιουστινιανού, μιλάμε για τον 6ο αιώνα μετά Χριστόν, που έκλεισε τις φιλοσοφικές στοές και έκτοτε... Τα πανεπιστήμια. Ήταν το πανεπιστήμιο των Αθηνών. Δεν ήταν μόνο πανεπιστήμια, ήταν τα μεταπτυχιακά των ανθρώπων που θέλανε να μορφωθούν, ιδιαίτερα οι Ρωμαίοι. Δεν εννοείται κανείς μορφωμένος εάν δεν περνούσε από τα πανεπιστήμια τότε, τις φιλοσοφικές στοές της Αθήνας. Όχι μόνο οι Ρωμαίοι, ακόμα και ο Άγιος Βασίλειος, ο Άγιος Χρυσόστομος, ο Ιερός Παραβάτης από την Κωνσταντινούπολη, σπούδασαν από την Καπαδοκία, από τον Πόντο, σπούδασαν στην Αθήνα, το Πανεπιστήμιο των Αθηνών. Αυτή λοιπόν την Αθήνα, η οποία ξέπεσε και έγινε μία ακόμη, μία μικρή πόλη των 10.000 κατοίκων. Πολύχνη. Την επισκέφθηκε ο Θεόκλητος Φαρμακίδης, ένας μορφωμένος Μητροπολίτης, ο οποίος ανέβηκε πάνω στα ερείπια του Παρθενώνα και όταν είδε ότι ο πληθυσμός δεν εγνώριζε τι συμβολίζει ο Παρθενώνας, έκλαιγε πάνω στις πεσμένες κολόνες. Και ένας όμως από αυτούς που θα ήθελες να είναι παρόντες σήμερα, γιατί με τη σοφία και τη συγκρότηση που είχε, πολλές φορές λέω εγώ, ο Κωνσταντίνος Τσάτσος με το γνωστικό του επίπεδο μπορούσε να μορφώσει τους 300 της Βουλής της σημερινής. Αυτός είπε «Είμαστε λαός απαίδευτος και αμαθής και συμπληρώνουμε και ανιστόρητος». Και πράγματι είναι πολύ μεγάλη ευκαιρία σήμερα να στραφούμε στις καθαρές πηγές της γνώσης για να καταλάβουμε ποια είναι τα μειονεκτήματα που πρέπει να ξεπεράσουμε και να φτιάξουμε ένα κράτος το οποίο θα εμφορείται από αυτό που είπε αυτός ο μεγάλος Έλληνας ο Τζούνης, ότι δεν νοείται να είσαι ευτυχής μέσα σε μία δυστυχισμένη πατρίδα. Και βλέπουμε κάποια πανό που αναρτούνε αυτοί, πώς να τους χαρακτηρίσουμε τώρα, οι ανθεληνιστές,
οι οποίοι λένε να πεθάνει η Ελλάδα, να ζήσουμε εμείς. Πώς να πείσεις τώρα αυτό το παιδί, το οποιοδήποτε παιδί μεγαλώνει, γιατί όλοι μας περάσαμε από φτώχεια, ότι πρέπει να συγκροτηθεί με τέτοιες ιδέες ώστε να πιστέψει πως πρέπει πάνω απ' όλα να βλέπει την Ελλάδα πετυχημένη και ευτυχισμένη και μέσα εκεί να βρει, και το λέει και ο Κολοκοτρώνης αργότερα που θα πάμε στην ομιλία του στην Πνίκα, όταν θα φτάσουμε εκεί πέρα, λέει ότι να διαβάζετε στα παιδιά, να μελετάτε και να βρίσκετε την ευτυχία μέσα στην ευτυχισμένη Ελλάδα. Τώρα όμως το ερώτημα είναι το εξής. Οι Τούρκοι όταν θα κατέβαιναν, καταρχήν αρχικά ήταν απασχολημένοι με τον Αλή Πασά, αυτό ήταν θετικό και ήταν και ένας λόγος που γρήγορα ξέσπασε η Επανάσταση. Ένα είναι αυτό. Το δεύτερο ήταν μέχρι που να κατέβουν στο Μοριά, θα περνούσαν από τα βουνά της στερεάς Ελλάδας και εκεί υπήρχαν δυνάμεις, είτε λέγονται Πανουριάς, είτε Διοβουνιώτες, είτε Αθανάσιος Γιάκος, που δώσαν μάχες. Τελικά, το σχέδιο του Κολοκοτρώνη εξ αρχής ήταν να καταληφθεί η πρωτεύουσα τότε του Μοριά, που ήταν η Τρίπολης, η οποία ήταν οχυρωμένη, και έπρεπε αυτό για να γίνει πράξη, δηλαδή να μπορέσει να κατακτήσει, να καταλάβει την Τρίπολη, να παρουσιάσει ένα σχέδιο. Και αυτό το σχέδιο πέρασε από τέτοιες λεπτομέρειες που ένα λάθος αν γινότανε, που θα μπορούσε να είχε γίνει ένα λάθος παράδειγμα λίγο πριν το Βαλτέτσι, όταν κινδύνεψε σοβαρά ο Κολοκοτρώνης να συλληφθεί. Γιατί με την εμφάνιση του Κεχαγιάμπη που βγήκε απ' έξω από τα τείχη της Τρίπολης, εξαφανίστηκαν. Θέλω αυτό το πράγμα, του πώς μπόρεσε αυτός ο άνθρωπος δηλαδή να τους δώσει θάρρος και σιγά σιγά να τους εξοικειώσει με τον πόλεμο που ξεκίνησε, με τις μάχες που γινόντουσαν συνέχεια, πώς κατάφερε να κατακτήσει τον στόχο που ήταν η απελευθέρωση της Τρίπολης. Λοιπόν, η Επανάσταση ξεκίνησε στις 25 Μαρτίου του 1821. Είχε προηγηθεί η συνέλευση της Βοστίτσας, του Αιγείου δηλαδή, όπου εκεί λήφθηκε η απόφαση και υλοποιήθηκε στις 25 Μαρτίου. Από τις 25 Μαρτίου μέχρι τις 23 Σεπτεμβρίου που έπεσε η Τριπολιτσά, είχαμε... 6 μήνες. Είχαμε εξεγέρσεις σε διάφορες πόλεις της Ελλάδας και περιοχές. Και στην Θεσσαλονίκη, και στην περιοχή της Μακεδονίας, και στην περιοχή της Ηπείρου, στη Ρούμελη, στη Θεσσαλία, στα νησιά. Στην Ρούμελη ξέρουμε την απελευθέρωση της Άνθησας, ξέρουμε τη μάχη της Γραβιάς, όλα αυτά προηγούνται, για να φτάσουμε το Μάη όπου έχουμε την μάχη στο Βαλτέτσι. Ήταν καθοριστική σημασίας. Ήταν νικηφόρος μάχη στις 12 Μαΐου. Νικηφόρος μάχη, έπαιξε σημαντικό ρόλο ο Κολοκοτρώνης σε αυτήν. Ακολούθησε 10 μέρες μετά, 12 μέρες μετά, η μάχη του Αγίου Βλασίου, πάλι περί την Τρίπολη. Και εκεί ήταν σημαντική συμβολή. Ο Κολοκοτρώνης ήταν αυτός που νίκησε. Και στη συνέχεια έχουμε την πολιορκία της Τριπολιτσάς. Η πολιορκία της Τριπολιτσάς διήρκησε αρκετές εβδομάδες, νομίζω περίπου δύο μήνες. Άρχισε σταδιακά να αποκόπτει την Τριπολιτσά, τους οδικούς άξονες που οδηγούσαν στην Τριπολιτσά, και να σφίγγει σταδιακά τον κλειό γύρω από την ετυχισμένη πόλη. Και εκεί έγιναν διαπραγματεύσεις. Πολλές φορές οι Οθωμανοί του πρότειναν πολύ σημαντικές συμφωνίες με πολύ σημαντικά ανταλλάγματα. Δεν δέχτηκε κανένα, και στο τέλος αυτό που έκανε ήταν στην ουσία να εξαγοράσει μέρος των κυρίως Τουρκαλβανών, των Αλβανών Μουσουλμάνων δηλαδή, είναι λάθος ο όρος Τουρκαλβανός, ήταν Αλβανοί Μουσουλμάνοι, οι οποίοι ήταν αυτοί που η φρουρά, αν θέλετε, της πόλης της Τριπολιτσάς. Και στη συνέχεια έγινε η εισβολή και ακολούθησε η σφαγή της Τριπολιτσάς. Ιστορικές πηγές λένε ότι ήταν 30.000 οι νεκροί,
Έγιναν όντως λαιλασίες και αυτοί είπαμε ότι πρέπει να λέμε την ιστορική αλήθεια. Όμως θα πρέπει να δούμε ποια ήταν και η ψυχολογική σημασία αυτής της πράξης. Δηλαδή, γιατί εάν ακολουθούσαν και άλλες σφαγές αμάχων, θα λέγαμε ότι ήταν μια επανάσταση η οποία είχε μέσα της και τη βαρβαρότητα. Δηλαδή δεν εξαντλούνταν οι αγώνες μόνο εναντίον αυτού που έφεραν όπλα, αλλά εκδικούνταν και τον άμαχο πληθυσμό. Αυτό δεν ξανάγινε από όσο εξ όσων γνωρίζουμε. Η μόνη σφαγή αμάχων ήταν αυτή στην Τριπολιτσά. Γιατί λοιπόν η Τριπολιτσά έχει καθοριστική σημασία για την πορεία της Επανάστασης? Όπως είπα, είναι ένα νησί η Πελοπόννησος, θεωρείται ότι είναι ένα νησί. Η Τριπολιτσά ήταν το διοικητικό, εμπορικό, οικονομικό και στρατιωτικό κέντρο της Πελοποννήσου. Όταν λοιπόν οι επαναστατημένοι Έλληνες υπό τον Κολοκοτρώνη και με τους άλλους οπλαρχηγούς καταλαμβάνουν το διοικητικό και στρατιωτικό κέντρο των Οθωμανών στην Πελοπόννησο, στην ουσία αυτό σημαίνει ότι ιτάται ο εχθρός και απελευθερώθηκε όλος ο Μοριάς. Δεν έχει σημασία που μετά είχαμε επανακαταλήψεις και επάνωδο. Σημασία έχει ότι τότε πήραν θάρρος οι Ραγιάδες που είπες πριν από λίγο και συνειδητοποίησαν ότι δεν είναι ανίκητος ο εχθρός. Εδώ πρέπει να κατανοήσουμε το εξής, ότι το τίποτα, εννοώ, δεν υπήρχε καμία περιοχή που να την έλεγχαν απολύτως οι Έλληνες. Δηλαδή ξεκίνησαν από το πουθενά, για να είμαι πιο ακριβής, το πουθενά νίκησε το παν. Τότε η Οθωμανική Αυτοκρατορία ήταν μία από τις τέσσερις μεγάλες δυνάμεις της εποχής. Βεβαίως. Είχαμε την Αγγλία, τη Γαλλία, την Αυστρο-Ουγγαρία. Και τη Ρωσία. Ναι, τη Ρωσία, και η πέμπτη ήταν η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Και μάλιστα, για να καταλάβουμε και το γεωπολιτικό περιβάλλον, είχε προηγηθεί η Ιερά Συμμαχία. Και η Ιερά Συμμαχία είχε δηλώσει, αν δεν κάνω, στο συνέδριο των Παρισίων, ότι είναι υπέρ, ο Μέτερνιχ, ότι είναι υπέρ της ακεραιότητας της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Άρα φανατικά πολέμοι, ιδιαίτερα ο Μέτερνιχ, εναντίον της Ελληνικής Επανάστασης. Τότε λοιπόν το πουθενά εξεγείρεται εναντίον του παντός. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία ήταν αχανής. Κι όμως το θάρρος, το εθνικό φρόνημα, η αποφασιστικότητα, φυσικά είχε προηγηθεί και η ψυχολογική προετοιμασία και από τον Ρίγα Φεραίο ως πότε παλικάρια και από τη Φιλική Εταιρεία, αλλά εκεί στο κομβικό σημείο το 1821 το θάρρος, η αποφασιστικότητα, το εθνικό φρόνημα είπαν ελευθερία ή θάνατος. Και έτσι έγινε το θαύμα. Η μάχη, η άλωση της Τροπολιτσάς λοιπόν, θεωρείται κατά την άποψή μου ο πιο σημαντικός σταθμός στην Ελληνική Επανάσταση και θα έλεγα επισφράγησε τη νίκη στην Τρίπολη η καταστροφή της στρατιάς του Δράμαλη που σημειώθηκε περίπου 8-9 μήνες μετά στα Δερβενάκια. Αυτό ας το αφήσουμε λίγο πιο αργά, να σταθούμε ακόμα σε αυτό. Είπες κάτι πάρα πολύ σημαντικό, ότι οι κύριοι υπερασπιστές της Τρίπολης ήταν, είπες, Τουρκαλβανοί. Αλβανοί, έτσι? Ναι, Αλβανοί μουσουλμάνοι. Και με αυτούς ο Κολοκοτρώνης έκανε μία ιδιαίτερη συμφωνία, την οποία σεβάστηκε. Τους είπε, θα φύγετε με τα όπλα σας, με τις περιουσίες σας, και τους και πήγε... Και με τις περιουσίες, βεβαίως. Ναι, και τους πήγε μέχρι, είπε, στη... Ναι, το Αίγιο λεγόταν Βοστίτσα τότε, έτσι? Ο ίδιος ήταν μαζί τους, πήγε μέχρι εκεί, αυτοί δεν πάθανε τίποτα απολύτως. Αλλά από τη στιγμή όμως που έφυγαν αυτοί, που ήταν αυτοί οι πολεμιστές, αποδυναμώθηκε η άμυνα της πόλης. Αποδυναμώθηκε πάρα πολύ και κυρίως το πρόβλημα που ενέσκυψε ήταν η φοβερή πείνα, αφού δεν μπορούσαν με τις προσπάθειες που κάναν να βγουν έξω, αντιμετώπισαν στο Βαλτέτσι ιδιαίτερα την δυναμική προσπάθεια των Ελλήνων να τους αποκρούσουν. Και εδώ έχουμε ένα παράδειγμα στην κυριολεξία που αξίζει να λεχτεί. Σκοτώθηκαν και Έλληνες εκεί πέρα, στο Βαλτέτσι. Νίκησαν μεν οι Έλληνες, αλλά σκοτώθηκαν πολλοί. Και όταν αυτοί που έμειναν ζωντανοί τους είδανε, τους κατέλαβε ο φόβος.
Και έκανε κάτι καταπληκτικό ο Κολοκοτρώνης. Εκείνα τα άψυχα σώματα τα φιλούσε και έλεγε ότι αυτοί είναι οι ήρωες οι οποίοι θα πάνε στον παράδεισο. Για αυτούς θα μιλάει συνεχώς ο ελληνισμός και μετέτρεψε τον φόβο σε ενθουσιασμό. Τους έλεγε βέβαια ότι θα πλουτίσετε και όλα, γιατί έγιναν και πολλά και διάφορα μέσα. Έγιναν, από... το είπαμε ότι στην Τριπολιτσά έγιναν και λαϊλασίες. Έγιναν. Και δυστυχώς αυτοί οι οποίοι είναι οι πολέμοι, αν θέλετε, αυτής της ιερής υπόθεσης που είναι η Επανάσταση του 1821, αυτοί που θέλουν να την αμαυρώσουν, αναδεικνύουν μόνον αυτή την πτυχή και για να αμαυρώσουν την εικόνα του Κολοκοτρώνη, αλλά και να αμαυρώσουν γενικώς και την εικόνα της Επανάστασης, αναδεικνύοντας τη σφαγή των 30.000 αμάχων μέσα στην Τριπολιτσά. Και θα έλεγα ότι οι Έλληνες ακαδημαϊκοί που αναδεικνύουν αυτά τα γεγονότα δίνουν τροφή και στους Τούρκους, γιατί πριν από λίγες μέρες είδαμε δημοσιεύματα για τη γενοκτονία των μουσουλμάνων της Τριπολιτσάς από τους Έλληνες, θέλοντας να αμαυρώσουν την επέτειο των 200 χρόνων. Καταπληκτικό. Πάντα είμαστε εμείς οι οποίοι βγάζουμε τα μάτια μας. Ένα άλλο που θέλω να πω είναι ότι ακριβώς μετά την κατάληψη της Τριπολιτσάς, που ήταν το κατόρθωμα το μεγάλο, έπρεπε να εκπορθηθεί και η Πάτρα. Και εδώ τι διαπιστώνουμε, επειδή κατελήφθη η Τριπολιτσά, βέβαια δοξάστηκε πολύ ο Κολοκοτρώνης, μια και ήταν ο εγκέφαλος, και άρχισαν να υποσκάπτουν την φήμη του και την συγκρότησή του και το όνομα που απέκτησε, και βλέπουμε κάποιους σαν τον Γκολέτη και τον Μαυροκορδάτο, τον οποίο ο στόχος ποιος ήταν, η κατάληψη της καρέκλας, της εξουσίας. Άλλοι πολεμήσανε και άλλοι κατά κάποιο τρόπο δοξαστήκανε. Και ενώ πάει λοιπόν να λάβει μέρος και στην πολιορκία της Πάτρας ο Κολοκοτρώνης, γίνονται ένα σωρό ανάποδα πράγματα για να μην πετύχει και ανέβει η έγκλη περισσότερο του Κολοκοτρώνη. Άρα, εδώ τώρα μπαίνουμε σε έναν κικαιώνα που είναι το αδύνατο σημείο του Έλληνα. Ότι δηλαδή, αντί να λέμε πως η ευτυχία μας είναι μέσα σε μια ευτυχισμένη Ελλάδα, βάζουμε πρώτα την εγωπάθειά μας και ας πεθάνει η Ελλάδα. Και ας πεθάνει η Ελλάδα, δυστυχώς. Αυτή η εγωπάθεια... Γιώργο, έθιξες ένα θέμα τώρα πολύ σημαντικό, γιατί αμέσως μετά τις σημαντικές επιτυχίες του Κολοκοτρώνη στην ουσία, χωρίς να θέλουμε να μειώσουμε την συμβολή και των άλλων καπετανέων, γιατί υπήρχαν και άλλοι σημαντικοί καπετάνοι δίπλα του, Πλαπούτας, ο Νικηταράς. Ήταν και συγγενικά του πρόσωπα αυτή, έτσι. Βεβαίως. Ο Παπαφλέσσας φυσικά αργότερα που αναδείχθηκε με τη μάχη στο Μανιάκι. Ναι. Αμέσως μετά έχουμε την πρώτη Εθνοσυνέλευση και εκεί αρχίζει μία αντιπαλότητα μεταξύ των πολιτικών και των στρατιωτικών. Οι πολιτικοί είναι αυτοί οι οποίοι θέλουν να καπελώσουν τον αγώνα. Οι στρατιωτικοί θεωρούν ότι από τη στιγμή που δεν έχουμε αποτέλεσμα κατοχυρωμένο, δεν είναι δυνατόν να λειτουργήσουμε πολιτικά. Πρέπει κατά βάση οι στρατιωτικές ανάγκες να είναι αυτές οι οποίες θα πριτανεύουν στις αποφάσεις μας. Και εκεί έχουμε το ξέσπασμα του εμφυλίου, του πρώτου εμφυλίου. Και εκεί αποφασίζεται η σύλληψη το 1824, η σύλληψη του Κολοκοτρώνη, και εκεί σκοτώνεται στον εμφύλιο και ο γιος του, ο Πάνος. Και συλλαμβάνεται ο Κολοκοτρώνης και φυλακίζεται σε ένα κελί ενός μοναστηριού στην Ύδρα. Και δυστυχώς τον απελευθερώνεται πότε, όταν εμφανίζεται ο Ιμπραήμ, και τότε κινδυνεύει σοβαρά η επανάσταση, τουλάχιστον στην Πελοπόννησο. Μόνο τότε απελευθερώνεται και ξανααρχίζει τον αγώνα να ανασυγκροτήσει τις δυνάμεις του, να ξαναβρει τους παλιούς του συμμαχητές για να μπορέσει να
να καθαρίσει, αν θέλετε, την Πελοπόννησο από τον Ιμπραήμ. Εδώ λοιπόν, κάποια στιγμή, ξέρετε, δεν ήταν φόβος και τρόμος μόνος τους, ήταν και στον Ιμπραήμ. Ο Ιμπραήμ θέλησε να αμαυρώσει την εικόνα του Κολοκοτρώνη και διέδιδε ότι ο Κολοκοτρώνης είναι δειλός. Έλεγε λοιπόν δημοσίως τον Κολοκοτρώνη, αν είσαι τόσο γενναίος όπως λες, γιατί φεύγεις και δεν έρχεσαι να με αντιμετωπίσεις. Τότε λοιπόν ο Κολοκοτρώνης είπε το αμίμητο, όπως έχει καταγραφεί στη διήγησή του, είπε το εξής, απάντησε στον Ιμπραήμ, φέρε εσύ χίλιους, να φέρω κι εγώ χίλιους και να πολεμήσουμε. Αν θέλεις, έλα να πολεμήσουμε και μεταξύ μας. Και είχε πει, οι δυο μας δηλαδή, είχε πει, εάν τον σκότωνα θα απελευθέρωνα το έθνος. Εάν με χάλαγε, λέει ότι τότε στην ουσία θα γινόμουν ήρωας. Δεν θυμάμαι ακριβώς, αλλά αυτό είναι το περιστατικό που ακόμα και ο Ιμπραήμ είχε βάλει ως στόχο να αμαυρώσει την φήμη αυτού του περίφημου πολέμαρχου, του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη. Πριν όμως πάμε εκεί, γιατί αυτό είναι αρκετά μεταγενέστερο, αφού απελευθερώθηκε η Τρίπολης και αφού βεβαίως η έγκλη του Κολοκοτρώνη ανέβηκε πάρα πολύ, η Τουρκία μετά το σκοτωμό του Αλή Πασά έστειλε μια πολύ μεγάλη στρατιά με επικεφαλής τον περίφημο τον Δράμαλη, που από όπου πέρναγε ο φόβος ήταν διάχυτος. Έπρεπε λοιπόν αυτή η στρατιά με 30.000 κόσμο, τόσος κόσμος ποτέ δεν μπήκε μέσα στο Μοριά, οπωσδήποτε έπρεπε να καταπολεμηθεί, έπρεπε να βρεθεί τρόπος να κατατροποθεί. Και ενώ οι περισσότεροι είχαν καταληφθεί από φοβερή τοπάθεια, αυτός ο οποίος εμψύχωνε σε κάθε περίπτωση τους Έλληνες, τους στρατιώτες, αυτούς που πριν από λίγα χρόνια ούτε μπορούσαν να διανοηθούν ότι μπορούσαν να πετύχουν τέτοιες νίκες, τους έπεισε ότι αυτός ο μεγάλος Ράμαλης δεν είναι ανίκητος και μπορεί να τον νικήσει ο ελληνικός στρατός εκείνης εποχής. Λοιπόν, κατεβαίνοντας τώρα αυτή η στρατιά του Δράμαλη έπεσε σε κάποιες παγίδες που έστησε κατάλληλα ο Κολοκοτρώνης. Δηλαδή το ένα είναι η μέθοδος της καμένης γης που την εφάρμοσαν πολλές φορές οι Ρώσοι, έτσι, και εναντίον των Σουηδών και εναντίον του Ναπολέοντα. Τι ακριβώς γίνεται και καταφέρνει τελικά να εκμηδενήσει αυτήν τη στρατιά του Δράμαλη, τι ακριβώς έκανε ο Κολοκοτρώνης? Λοιπόν, σας είπα πριν από λίγο ότι η ωρεογραφία έπαιξε σημαντικό ρόλο στην κατάληξη του αγώνα το 1821. Ήταν η κατεύθυνση. Είχαν προηγηθεί φυσικά αψιμαχίες. Ο Κολοκοτρώνης ποτέ δεν δέχθηκε να πολεμήσει κατά μέτωπο. Είναι, ξέρετε, στον Αντάρτικο αγώνα, γιατί στην ουσία Αντάρτικο ήταν. Ο Αντάρτης χτυπά και φεύγει. Δεν δίνει με τακτικό στρατό, δεν δίνει κατά μέτωπο μάχη ποτέ. Εκεί λοιπόν είδε την τεράστια ευκαιρία, επειδή ήξερε καλά τα λιμέρια, τους δρόμους, τα βουνά και τις διαβάσεις, υπάρχει μία διάβαση που ονομάζεται Δερβενάκια. Και επειδή την επισκέφθηκα και πρόσφατα και προσπάθησα να δω πώς συνέλαβε αυτή την πήγες τη μάχη. Πήγες στον Ανδριάντα του, φαντάζομαι, που στήσανε εκεί στα Δερβενάκια. Ναι. Κυρίως όμως ήθελα να δω το δρομολόγιο που ακολουθούσε τότε, γιατί τώρα οι δρόμοι, ξέρετε, είναι διαφορετικοί. Είδα λοιπόν ότι ήταν υποχρεωμένος να περάσει από μία διάβαση μέσα σε μία, στην ουσία, κοιλάδα. Μια στενοπό. Ένα στενοπό και έπιασε τα εκατέρωθεν αντερίσματα, έτσι λέγονται στη στρατιωτική ορολογία, έβαλε εκεί τους άντρες του και στην ουσία κτύπησε την
εμπροστοφυλακή του Δράμαλη, αλλά και την οπισθοφυλακή, τους εγκλώβησε και εκεί οι άντρες του στην ουσία είχαν ένα έργο να σκοτώσουν όσο το δυνατόν περισσότερους Τούρκους. Εκεί διακρίθηκε ο ανιψιός του Νικηταράς, που έσπασε σπαθιά, σφάζοντας αυτή η φοβερή μορφή του αγώνα, ο οποίος πραγματικά και αυτός αδικημένος έφυγε, δεν δέχθηκε ποτέ να ανταλλάξει τους αγώνες που έκανε με υλικά πράγματα όταν απελευθερώθηκε η πατρίδα μας. Εν πάση περιπτώσει, εκεί λοιπόν κατόρθωσε και κατέστρεψε τη στρατιά του Δράμαλη. Αυτό ξέρετε. Όταν λέμε στρατιά, το είπες και πριν από λίγο, 30.000 στρατός με τα μέσα της εποχής να μετακινείται κατά μήκος όλης της στερεάς Ελλάδας, όλη την Πελοπόννησο και να επιστρέφει, πρέπει να έχει τεράστιες δυνατότητες διοικητικής μέρημνας, τροφοδοσίας σε τρόφιμα, πυρομαχικά, γιατρούς, νοσοκομεία, μπάντες. Αυτή λοιπόν η στρατιά καταστράφηκε, διαλύθηκε και αυτό τόνωσε ακόμα περισσότερο το ηθικό των Ελλήνων μαχητών. Γιατί όταν κατορθώνεις και καταστρέφεις μία στρατιά, αυτό σημαίνει ότι μπορείς να κάνεις τα πάντα απέναντι στους Οθωμανούς. Και πραγματικά θεωρώ ότι μαζί με την Τριπολιτσά, ότι είναι με την άλωση της Τριπολιτσάς, ότι είναι ένας σταθμός στην Επανάσταση του 1821. Πράγματι, ήταν πολύ μεγάλη η επιτυχία αυτή, τόσο μεγάλη ώστε εδραιώθηκε, αγαπητοί τηλεθεατές, η πεποίθηση ότι η ελευθερία έρχεται. Όμως αυτή η ελευθερία δεν ήταν δυνατόν να εδραιωθεί στην κυριολεξία εάν δεν υπήρχε ομόνοια όλων των παραγόντων που ασχολήθηκαν, προσπάθησαν, αγωνίστηκαν και πέτυχαν αυτό το θαύμα. Και εδώ, δυστυχώς, για τον αγώνα της παλιγενεσίας υπησέρχεται ο ατομισμός, η φιλαυτία και η διχόνοια. Ο Διονύσιος Σολωμός, ο εθνικός μας ποιητής, έχει γράψει τον ύμνο της ελευθερίας, ο ύμνος στην ελευθερία. Και κάπου εκεί το λέει πάρα πολύ παραστατικά. Η διχόνοια που βαστάει ένα σκύπτρο ειδωλερή, καθενός χαμογελάει, πάρτο λέγοντας και εσύ. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Σημαίνει ότι κάποιοι, ενώ δεν μπορούσαν να παίξουν τον πρωταρχικό εκείνο ρόλο που έπαιξε ο Κολοκοτρώνης, είχαν όμως τις πολιτικές δυνάμεις και είχαν την ραδιουργό ικανότητα να διαιρούν και να βασιλεύουν. Θα έλεγα ότι μεταξύ αυτών τον πρώτο ρόλο τον παίζει ο Κολέτης, ο οποίος ήταν γιατρός του Αλίπασα και γνώριζε, είχε μάθει πολλά πράγματα στην αυλή του Αλίπασα. Από ραδιουργίες. Ναι. Ο δεύτερος ήταν ο Αλέξης Μαυροκορδάτος, ο οποίος είχε ένα μειονέκτημα. Γνώριζε ότι ως μόρφωση ήταν πρώτος μεταξύ όλων. Είχε πολύ μεγάλες ικανότητες. Είναι αυτός που έγραψε και την διακήρυξη ελευθερίας, αλλά ήταν ετερόχθον. Δεν ήταν κάτοικος δηλαδή της ελλαδικής Ελλάδας. Ήρθε από το Φανάρι, ήρθε από την Κωνσταντινούπολη. Κατάφερε λοιπόν να συνεταιριστεί τους στερεολαδίτες, οπωσδήποτε αυτόν που ανέφερα τον Κολέτη, αλλά και τους νησιώτες και ιδιαίτερα τον Κουντουριώτη. Και από εκεί ξεκινάει ένας εμφύλιος ο οποίος στην κυριολεξία κατέστρεψε την Ελλάδα, γιατί αυτοί συνήψαν ένα δάνειο για το οποίο μιλήσαμε και στην προηγούμενη εκπομπή, το οποίο
το εξαφάνισαν ουσιαστικά, γιατί γράφανε για σιτηρέσια που έδιναν σε στρατιώτες που δεν τα έδιναν, και έτσι ξοδεύτηκαν και σπαταλήθηκαν στην κυριολεξία λεφτά τα οποία έπρεπε να διατεθούν για την οργάνωση του στρατού και την οργάνωση του αγώνα. Δεν κατάλαβαν ότι ο αγώνας δεν τελείωσε μόνο με την καταστροφή του Δράμαλη, ότι όπως έλεγε και ο Κολοκοτρώνης, η ελληνική επανάσταση αντιμετώπισε δύο μεγάλους εχθρούς. Από τη μια ήταν πλέον ο Μεχμέτ Αλής της Αιγύπτου, μια ολόκληρη τεράστια, την αναφέρει και σαν Αφρική, και απ' την άλλη ήταν βέβαια η τεράστια Οθωμανική Αυτοκρατορία. Είχε ικανότητες μεγάλες. Και αυτοί οι άνθρωποι δεν κατάλαβαν αυτούς τους κινδύνους, και γι' αυτό και έρχεται μπροστά μας πλέον ο Ιμπραήμ Μπασάμς, ο θετός γιος του Μεχμέτ Αλή, ο οποίος πράγματι ήρθε με πολύ οργανωμένο στρατό, με όλα οργανωμένα, με έλεγχο πλέον και των θαλάσσιων δρόμων, που αρχικά δεν τους είχε η Τουρκία, η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Και έτσι μπαίνουμε λοιπόν σε αυτό το θέμα που είπες τώρα, ότι από τη μια είναι φυλακισμένος ο Κολοκοτρώνης, απ' την άλλη όλοι αυτοί οι οποίοι αναλαμβάνουν να δώσουν μάχες είναι τελείως ανίδεοι, όπως είναι παράδειγμα ο Κουντουριώτης. Η θυσία βέβαια του Μητροπολίτη του Δικαίου, του Γρηγόριου Δικαίου, έτσι, του Παπαφλέσσα δηλαδή, πράγματι φεύγει και λέει απελευθερώστε τον Κολοκοτρώνη, και αυτός πάει εγνώση του και πέφτει στο Μανιάκι. Αυτά λοιπόν χαρακτήρισαν. Να πω λίγο κάτι για το Μανιάκι. Καταρχάς πρέπει να σημειώσουμε ότι ενώ οι μεγάλες δυνάμεις ήταν εναντίον της, ήταν υπέρ της ακεραιότητας της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και εναντίον της Επανάστασης, όταν είδαν, ιδιαίτερα μετά την άλωση της Τριπολιτσάς και την μάχη στα Δερβενάκια, ότι τελικώς υπάρχει πιθανότητα να πετύχει η Επανάσταση, άρχισαν να αλλάζουν θέσεις. Ό,τι έκαναν 100 χρόνια μετά, το 1922, που ενώ ήμασταν μαζί με την Αντάν, η Ελλάδα μας έστειλαν στη Μικρασία, και όταν είδαν ότι ο Μουσταφά Κεμάλ μπορεί να πετύχει, άλλαξαν στρατόπεδο σταδιακά και πήγαν με αυτόν και εγκατέλειψαν την Ελλάδα. Ακριβώς το ίδιο, το ανάποδο, έγινε στην το 1821. Όταν είδαν ότι τελικώς αυτοί οι τρελοί οι Έλληνες μπορεί να πετύχουν, και η Αγγλία και η Γαλλία άλλαξαν την πολιτική τους. Η Ρωσία, κατά την άποψή μου, ήταν πάντα υπέρ της Επανάστασης, ασχέτως τι έλεγε δημόσια. Αυτή υποδάβλησε την Επανάσταση. Όταν λοιπόν είδαν ότι υπάρχει πιθανότητα αυτοί οι τρελοί Έλληνες να πετύχουν, τότε προετοιμάστηκαν για την επόμενη μέρα. Και γι' αυτό άρχισαν να στέλνουν και ανθρώπους δίπλα στους επαναστατημένους Έλληνες, και άρχισαν να προσπαθούν να προσετεριστούν προσωπικότητες, είτε στρατιωτικές είτε πολιτικές, για την επόμενη μέρα. Θα έλεγα ότι αποτέλεσμα αυτής της επιλογής ήταν και η επιλογή των Άγγλων, η απόφαση των Άγγλων να δώσουν δάνειο, γιατί φανταστείτε πώς είναι το δάνειο στην ουσία, με όλα τα κακά που έχει μέσα, έχει 999 κακά, αλλά έχει και ένα καλό. Ότι όταν αποφασίζει μια υπερδύναμη να δώσει δάνειο, δεν ήταν φυσικά κρατικό το δάνειο, ιδιώτες το έδωσαν, αλλά εν πάση περιπτώσει, όταν μια υπερδύναμη, ιδιώτες τραπεζικοί από μια υπερδύναμη δίνουν ένα δάνειο, αυτό έχει και την πολιτική του σημασία. Ότι στην ουσία δίνουν και μια νομιμοποίηση. Ή ότι περιμένουν ότι αυτά τα λεφτά θα τα πάρουν πίσω. Ότι θα απελευθερωθεί αυτή η χώρα, θα πετύχει η Επανάσταση και θα πάρουν τα λεφτά τους πίσω. Αυτή η φιλοσοφία ήταν ακριβώς του Αλέξανδρου Μαυροκορδάτου, ο οποίος σκέφτηκε ως εξής. Θα κάνουμε ένα επαχθέστατο δάνειο, θα βάλουμε τους Εγγλέζους στο παιχνίδι, και για να πάρουν τα πίσω τα λεφτά τους πρέπει να μας βοηθήσουν να γίνουμε κράτος. Εμάς στόχος μας είναι να γίνουμε κράτος, και κατά δεύτερο λόγο μας απασχολεί αν το δάνειο είναι επαχθέστατο. Αλλά όπως είπα και στην προηγούμενη εκπομπή, το πρόβλημα δεν ήταν πόσο επαχθέστατο το δάνειο, αλλά πώς χρησιμοποιήθηκε αυτό. Δυστυχώς χρησιμοποιήθηκε για κομματικούς ανταγωνισμούς, χρησιμοποιήθηκε να γίνει εμφύλιος, να σκοτωθεί ο γιος του Κολοκοτρώνη, ο Πάνος, που ήταν μεγάλη προσωπικότητα,
Πρέπει να πω ότι ο Πάνος Κολοκοτρώνης ήξερε αρχαία ελληνικά, διάβαζε κείμενα, τα εξηγούσε στον πατέρα του, τι ήταν ο Λεωνίδας, τι ήταν ο Θεμιστοκλής, τι ήταν ο Περικλής και ο Δίκαιος Αρισίδης, και ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης έκλαιγε για το μεγαλείο του ελληνισμού, το οποίο έγινε αυτό που έγινε, ραγιαδισμός μέσα στα 4 περίπου αιώνες της Λογοκρατίας. Αγαπητέ Σάβα, πιάνουμε τον στόχο θαρό, έτσι όπως σε παρακολουθώ, σε ακούω, να ανακοινήσουμε τα θέματα αυτά, να τα ακούσει ο κόσμος και να βγάλουμε θετικά συμπεράσματα από αυτόν τον μεγάλο αγώνα. Γιατί μία χούφτα, όπως έλεγε και ο Κολοκοτρώνης, Έλληνες, τρελοί, κατάφεραν και κάνανε κράτος. Και αυτό το κράτος, βεβαίως σε άλλες εκπομπές, θα δούμε πώς συνεχίστηκε, τα υπέρ, τα κατά, τα λάθη. Όμως τα περισσότερα λάθη ήταν πια. Ήταν η εγωπάθεια των ανθρώπων. Να μην βάζουν την Ελλάδα πάνω απ' όλα και να βάζουν τον εαυτό τους, την εγωπάθειά τους και τα συμφέροντά τους, τα ατομικά, πάνω από τα ελληνικά συμφέροντα. Ναι, πιστεύω ότι επειδή σήμερα στην απόψινή μας εκπομπή δεσπόζει η προσωπικότητα του Κολοκοτρώνη, ελπίζω να μας δοθεί ευκαιρία να αναφερθούμε και σε άλλες μορφές της επανάστασης. Να σου πω καταρχήν ότι και την επόμενη Τετάρτη θα είσαι εδώ, έτσι, συμφωνήσαμε σε αυτό. Ναι, βεβαίως. Ναι. Απλά θέλω να πω ότι διαβάζοντας τη ζωή του Κολοκοτρώνη και αυτά που είπε και αυτά που ομολόγησε στην ουσία, αυτός ο άνθρωπος είχε τεράστια σοφία. Αναφέρθηκε πριν από λίγο στο λόγο του στην Πνίκα. Κάθε λέξη του πραγματικά περιέχει σοφία και αυτός ο άνθρωπος ήταν σχεδόν αγράμματος. Στην επόμενη εκπομπή θα ξεκινήσουμε από αυτό. Ναι, απλά να πω δύο λόγια μόνο για τον Φλέσσα, γιατί τον αδικήσαμε, εγώ τον αδίκησα. Όταν λοιπόν στήθηκε στο Μανιάκι, ένας οπλαρχηγός του είπε, μα κοίταξε εκείνη την κορφή, έλα να καθίσουμε εκεί την κορφή, να καθίσουμε εκεί στην κορφή, γιατί από εκεί έχουμε και δυνατότητα διαφυγής. Και τι είπε ο Παπαφλέσσας? Εγώ δεν ήρθα εδώ, λέει, για να μετρώ από πάνω από τις κορφές τα στρατεύματα του Μπραήμι να περνάνε και να λέει λατούν τη χώρα μου. Εδώ θα καθίσουμε και εδώ θα πολεμήσουμε για να το σταματήσουμε. Και αν δεν το σταματήσουμε θα θυσιαστούμε. Θέλω να πω ότι αυτός ο αγώνας είναι γεμάτος του 1821 σελίδες λαμπρής ιστορίας με προσωπικότητες που θυσιάστηκαν και πραγματικά περίμενα αυτά τα 200 χρόνια την επέτειο αυτές τις σελίδες να τις αναδείξουμε σε όλη την Ελλάδα για να εμπνευστεί ο λαός μας, γιατί βρισκόμαστε σε μια φάση παρακμής, μια φάση που έχει ανάγκη ο λαός να ανακτήσει την εθνική του αυτοπεποίθηση. Και αυτό πρέπει να είναι τα 200 χρόνια, οι γιορτές και οι επαιτειακές εκδηλώσεις. Κράτησέ τα Σάβα, αυτά να τα πεις και την επόμενη φορά. Αρχής γενομένης από τον εκπληκτικό λόγο του Κολοκοτρώνη, ξεπεράσαμε τα όρια. Βλέπεις ότι δεν κάναμε και διαφημίσεις. Λοιπόν, θέλω να σε ευχαριστήσω, να δώσω λίγο τα στοιχεία. Μην φύγεις όμως, σε λίγο θα μιλήσουμε. Έτσι, μην φύγεις.